Από πιο πίσω, από το παρελθόν, ήσουν πάρα πολύ πιτσιρίκα. Καταρχήν, δεν είσαι μοναχοπέδι, είχες έναν αδερφό που τον έχασες νέο πολύ. Τα παιδικά, τα νεανικά σου χρόνια, γιατί εσύ, ας πούμε, με τον Σελινό γνωρίστηκε στα 16 σου, αν δεν κάνω λάθος, ήσουν πολύ μικρή. Για να είμαστε ακριβείς, στα 9. Στα 9? Και πώς. Εγώ σπούδαζα χορό στη Ραλουμάνου. Ναι. Όπου ήταν τότε το ελληνικό χορόδραμα. Και ο Σιλινός ερχόταν και έκανε χορογραφίες. Εκεί λοιπόν με γνώρισε, του άρεσα από τότε και λέει αυτό θα το αφήσω λιγάκι να μεγαλώσει και θα το κάνω γυναίκα μου. Και αυτό βέβαια έγινε με πίεση, μπορώ να σου πω, γιατί όταν 17 ας πούμε εγώ παντρευόμουν, δεν το ήθελα καθόλου. Όπως δεν το θέλανε και οι γονείς μου. Και όπως είχαν και δίκιο. Αλλά πώς να πεις όχι σε ένα Θεό. Ο Σιλινός ήταν Θεός, ήταν ο Νουρέγεφ, ήταν ένα ελάφι, ήταν, δεν μπορείς να διανοηθείς πόσο. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό και συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά ό,τι και να ήταν ο αξέχαστος Βαγγέλης Σιλινός, παρόλα αυτά, ένα γάμο, ένα κορίτσι 17 χρονών, ένα κοριτσάκι, που δεν ήθελε ούτε εκείνο αυτό το γάμο και δεν ήθελαν ούτε οι δικοί σου. Ποιος σε πίεσε τόσο πολύ να πω. Ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλης. Και μου έλεγε ή θα με παντρευτείς και θα γίνεις παρτενέρ μου ή δεν θα με παντρευτείς και δεν θα γίνεις. Και δεν είχες άλλη επιλογή επαγγελματική. Δεν είχα άλλη επιλογή με την έννοια πια. Όταν μιλάμε ότι ήταν ο Νουρέγεφ της εποχής, λες όχι στον Νουρέγεφ. Δεν του λες. Και αλλά δεν και του είπα. Και στα νιάτα σου τόσο... Ναι, το πήγα σαν αστείο. Μετά έκλαιγα πάρα πολύ. Μετά έκλεψα ουσιαστικά πια, γιατί ρίζες, καταγωγή, χαρακτήρες, είμαστε τελείως διαφορετικοί με τον Βαγγέλη. Εκεί που, ας πούμε, υπήρχε επαφή εντελώς, ήταν στο θέμα χορός, στο θέμα τέχνη. Να. Και που γίναμε βέβαια, μπορώ να το λέω τώρα, ένα καταπληκτικό ζευγάρι. Αφήσαμε την ιστορία μας. Να. Στο χώρο του χορού. Αλλά την ιστορία μας σαν ζευγάρι δεν την αφήσαμε. Δεν την αφήσατε. Πολύ νωρίς, ναι, πολύ νωρίς. Δηλαδή, όταν γνώρισα τον πατέρα σου, ήμουνα 18 στα 19 και εκεί είχε χαλάσει ήδη. Άρα μείνατε σχεδόν 2 χρόνια μαζί, έτσι. 2-3 χρόνια. Αλλά που η σχέση ήταν πολύ μεγαλύτερη, βέβαια. Ήταν σκληρός μαζί σου, Βαγγέλης. Είχα εγώ, δυνατό. Αυτό δεν το μπορούσε ο Σιλινός να τον έχει. Με έλεγε κακομαθημένη, με έλεγε έτσι, με έλεγε αλλιώς. Δηλαδή είχαν αρχίσει οι κόντρες σε σχέση με αυτό. Είχατε έντονους καυγάδες. Είχαμε κάποια στιγμή από ένα σημείο και μετά έντονους καυγάδες γιατί με έλεγε μαμόθρευτο. Φυσικά εγώ ήθελα τη μαμά μου. Φυσικά ναι. Και έκλαιγα πάρα πολύ και του έλεγα ποιος είσαι εσύ, ποιος είναι αυτός. Δηλαδή ο γάμος μας κάπως έτσι έγινε. Με θρήνο, μπορείς να το πω. Τον αγάπησα, τον ερωτεύτηκα το Βαγγέλη, αλλά ήταν ο παιδικός μου έρωτας. Θα μου επιτρέψεις να θίξω ένα πολύ λεπτό σημείο και αν νιώσεις ότι υπερβαίνω τα όρια θα με σταματήσεις εσύ. Είχες κάποιες εγκυμοσύνες τη διάρκεια εκείνη που ήσουν πάρα πολύ μικρή, τις οποίες σε ανάγκασε κατά κάποιο τρόπο να διακόψεις. Όχι, το ήθελα κι εγώ. Ήμουν πολύ μικρή, αγαπούσα αυτό που κάνω, ήθελα να προχωρήσω και όταν είσαι 16 και 17 και 18 δεν κάνεις παιδιά. Αυτό όμως θα κάνεις παρακάτω. Σου κόστησε μετά το να μην μπορείς να κάνεις παιδιά. Το να μην μπορώ να κάνω παιδί. Πολύ πιστεύω... άγριο αυτό για ένα κορίτσι 17 χρονών να κάνει τόσες εκτρώσεις. Ναι. Θεό συγχωρέσει το Βαγγελάκι, αλλά σε αυτό έχει κάποιες ευθύνες. Έπειτα ήταν τέτοιες εποχές που δεν έλεγε στη μαμά σου, ξέρεις μαμά, λέω στη σχέση μας τώρα, έτσι, ναι, ναι, ισογάμο. Ναι. Ισογάμο, μία φορά έγινε και δεν πέτυχε, είχε αρχίσει να χαλάει όλο αυτό μέσα στον οργανισμό μου. Και ένα παιδί, όταν ας πούμε, του συμβαίνει αυτό, κάτι χαλάει. Ναι. Μπορεί να φτιάξει, αλλά και εκεί δεν το πρόλαβα, θα σου πω. Όταν λοιπόν έγινε αυτό, χρειαζόταν μία προσοχή. Μαμαδίστικη προσοχή. Δεν την είχα, γιατί η μαμά δεν το ήξερε. Έκανα τρελά πράγματα.
Δηλαδή, όσα μπορώ να πω, ας πούμε. Τα πάντα μπορείς να πεις. Ναι. Δηλαδή, έλεγα σε φίλες μου, μου συμβαίνει αυτό που είπα ότι θα κάνω, η μαμά μου, ο μπαμπάς μου και τι θα γίνει. Και μου έλεγανε, πάρε καυτό νερό και βάλ' το στο σημείο το επίμαχο και θα αποβάλεις. Έκανες πολύ επικίνδυνα πράγματα για την υγεία σου, το έχεις καταλάβει τώρα αυτό, έτσι. Δηλαδή, ναι, ναι, πέρασα πολλούς κινδύνους. Πολύ επικίνδυνα. Ήταν πολύ σκληρά όλα αυτά. Mm-hmm. Συσσωρεύτηκα, λοιπόν, συσσωρεύτηκαν. Ο Βαγγέλης, νομίζω ότι το μόνο που αγάπησε πάρα πολύ στη ζωή του ήταν η τέχνη. Η τέχνη του. Ο χορός του. Με κάποιους τρόπους, γιατί είχε, όχι με τη σαφή έννοια αμαρτωλός ο Βαγγέλης, αλλά βουτούσε παντού. Δηλαδή, δεν είχε προσανατολισμούς ο Βαγγέλης. Δεν είχε τίποτα. Ήταν ένα παθιασμένο άτομο. Βίος υπήρξε ποτέ. Βίος απέναντί μου, όχι τόσο. Όχι. Δεν θα το έλεγα. Κάτι σκαμπυλάκια τα είχα φάει. Όχι, δεν ήταν βίαιος. Ήταν όμως αδιάφορος από ένα σημείο και μετά. Και του έλεγα, πρόσεχε, Βαγγέλη, τη σχέση μας δεν λειτουργεί, δεν, κάπου θα σταματήσει. Ήταν ο λόγος που χωρίσατε, η αδιαφορία του. Πιστεύεις ότι αυτό έδωσε τη χαριστική βολή στο γάμο αυτό? Είμαστε, πολύ απλά θα σου πω, Ναταλάκη μου, διαφορετικοί άνθρωποι. Δηλαδή, διάβαζα πολύ, σπούδαζα πολύ, έκανα πολλά πράγματα, ας πούμε. Εκείνος σε έβαλε τον κινηματογράφο, τον ελληνικό πάντως. Εκείνος με έβαλε, είμαστε με τον Δαλιανίδη. Με τον Δαλιανίδη, ναι. Ναι. Να σου κλείσω αυτό το κεφάλαιο, όπου εν τέλει, ξέρεις πώς έφυγα? Πώς? Λοιπόν, εμείς μία σεζόν δουλέψαμε σε κέντρο. Βράχος, ήταν κάστρο, ήταν, δεν θυμάμαι. Θέατρο λοιπόν, Ακροπόλη και. Και κέντρο το κέντρο. Βράδυ, αργά, ναι. Φεύγω μία η ώρα με το βαλιτσάκι μου, τόσο ένα βαλιτσάκι, βάζω ό,τι βρίσκω μπροστά μου, μία η ώρα το βράδυ. Και μιλάμε 18, έτσι. Και εκείνες τις εποχές που ήταν και κάπως αλλιώς. Λοιπόν, παίρνω το βαλιτσάκι μου και πάω στη μαμά μου. Αυτό ήταν. Έτσι χώρισα. Και ο Βαγγέλης. Έκλαιγε ο Βαγγέλης. Ναι. Όχι, δεν γύρισα ποτέ. Δεν γύρισες ποτέ. Δεν γύρισα ποτέ. Άλλωστε, πολύ σύντομα γνώρισα τον πατέρα σου. Mm-hmm. Οπότε δεν υπήρχε λόγος. Και καλά έκανα που έφυγα. Ναι. Γιατί γνώρισα τον Φρέντι. Έτσι όπως το θέτεις.